Σήμερα 28 Αυγούστου 2011 έγινε η πρώτη δράση της εθελοντικής ομάδας νέων εμπορίου. Η δράση ήταν να καθαρίσουμε τους τοίχους, τις πινακίδες από διάφορα σπρέι που είχαν γραφτεί, να γίνει κάποια καθαριότητα των δρόμων. Είχαμε μια καλή συμμετοχή, 30-40 άτομα. Ελπίζουμε να διατηρηθεί όπως το αφήνουμε τώρα και να συνεχίσουμε έτσι. Το έργο που έχετε αναλάβει είναι πάρα πολύ επικοδομητικό και πιστεύω ότι και αν άλλοι ασχοληθούν με τέτοιου είδους πράγματα στο χωριό, το χωριό θα πάρει κάπως μπροστά και θα φτάσουμε σε ένα επίπεδο που το δικαιούται το εμπόριο να έχει. Καλή συνέχεια να έχουμε. Καλή δύναμη. Είναι καλά παιδιά, καθαρίζουν και στο σπίτι και έξω και για παντού είναι. Είναι καλά παιδιά και όλα μαζί. Λοιπόν, αυτή η κίνηση, αυτή η προσπάθεια, έτσι όταν κάνει ένας σύλλογος θα πρέπει να δείξει τις ικανότητές του και να προσφέρει τις ομορφιές του χωριού του. Τι κάνει νεολαία μας, μπράβο, πολύ ωραία ενέργεια αυτή. Καταρχάς, πρώτο πράγμα θέλω να σας συγχαρώ όλους σας. Είναι μια ενέργεια η οποία πρέπει να στηριχτεί από όλους μας τους παλιούς, γιατί και εμείς οι παλιοί είχαμε δραστηριότητες πολιτιστικές. Καλό είναι όμως κάποτε να αποχωρούμε κι εμείς και να αφήνουμε εσάς τα νέα τα παιδιά με τις καινούργιες αντιλήψεις και με τις καινούργιες σχέσεις που βλέπω ότι έχετε μεταξύ σας, να είστε πιο αγαπημένοι και να δραστηριοποιήσετε περισσότερο. Και δεν είναι μόνο αυτές οι δραστηριότητες, πιστεύω ότι θα κάνετε και άλλες δραστηριότητες. Και πάλι συγχαρητήρια για αυτό που ξεκινήσατε, αλλά όσα εμπόδια και να συναντήσετε, μην γονατίσετε, αγαπήστε τους όλους, να γίνετε ένα για να πάει μπροστά το χωριό μας. Μαζέψαμε σκουπίδια και να μην φωτάνε και αυτοί σκουπίδια. Γιατί βρωμίζουμε το περιβάλλον και όταν πάμε στον ουρανό έτσι θα είναι βρώμικο πάλι. Να μην πετάς σκουπίδια!